παιδιά που ήρθαν και πήραν μέρος σε αυτή τη βόλτα που κάναμε, μιλήσανε εκείνη την ημέρα και είχαν πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Πώς γίνεται, πώς το κάνετε. Ανακαλύψαν ότι οι άνθρωποι δεν περπατάνε μόνο, μετακινούνται και με άλλους τρόπους και διάφορα άλλα πράγματα. Δεν ξέρω αν φτάνει το μικρόφωνο. Θέλω να μας πεις την εμπειρία σου από αυτή τη βόλτα. Είναι από το ΕΠΑΛ και είναι, θα γίνει βοηθός φυσικοθεραπευτή και κάποια στιγμή και σε επαγγελματικό επίπεδο θα χρειαστεί να μετακινηθεί μαζί με ανθρώπους οι οποίοι δεν χρησιμοποιούν τα πόδια για τη μετακίνηση, αλλά χρησιμοποιούν άλλους τρόπους. Θέλουμε λοιπόν την εμπειρία σου. Βασικά, εγώ μαζί με και θέλουμε κάποιος να το γράφει. Εντάξει. Ονομάζομαι Βηγιαρβάρα και πάω στη Δευτέρα τάξη στο πρώτο επαλληλίου και σκέφτομαι να γίνω κι εγώ βοηθός φυσικοθεραπευτή. Όσο δύσκολο ήταν για μας που έχουμε τα πόδια μας, να το πω έτσι, και δεν έχουμε κάποια κινητική δυσκολία, άλλο τόσο ήταν και περισσότερο για τους ανθρώπους που έχουμε εδώ αυτή τη στιγμή μπροστά μας, γιατί πέρα από το ότι οι άνθρωποι δεν δείχνουν καθόλου ενδιαφέρον για αυτά τα άτομα, δεν κάνουν και τίποτα για να το αλλάξουν. Εμείς πήγαμε μαζί τους βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε και θέλαμε και εμείς να δούμε πόσο δύσκολο ήταν αυτό. Πέρα από το ότι ήταν δύσκολο, ξαναλέω, για αυτούς, ήταν άλλο τόσο και για μας. Και θα ήθελα πάρα πολύ ο Δήμος και όσοι είναι πίσω από αυτό να κάνουν κάτι να το φτιάξουν. Γιατί πραγματικά αυτά τα άτομα που έστω εγώ γνώρισα, το αξίζουν. Πραγματικά το αξίζουν. Και πρέπει για όλα τα άτομα να γίνει κάτι καλό. Και θέλω να ζητήσω και από τις δύο κυρίες τις γραφίστριες. Η ιδιαιτερότητα που υπήρχε ήταν ότι τα παιδιά από τη γραφιστική δεν είχαν άμεση επαφή με το θέμα. Ήταν παιδιά τα οποία δεν είχαν επαφή με την αναπηρία προτέρα και η δασκάλα τους έδωσε τις φωτογραφίες μας, αυτές που έχουν εκεί, και αυτά εκφράσανε αυτό που πίστευαν ότι ήταν καλύτερο μέσα από τις φωτογραφίες και διακινήθηκαν πάρα πολύ. Θα ήθελα μία από τις δύο κυρίες ή και οι δύο κυρίες να έρθουν να μας πούνε πώς αυτό το βιώσανε. Και τι σκέφτονται από εδώ και πέρα. Παρόλο που δεν είχαμε κάποια ιδιαίτερη επαφή. Χρυσοθέμης από Κύλη. Χρυσοθέμης από Κύλη. Παρόλο που δεν είχαμε κάποια ιδιαίτερη επαφή με τα άτομα που έχουμε εδώ πέρα, θέλαμε πάρα πολύ να βοηθήσουμε και πιστεύω ότι κάναμε ό,τι μπορέσαμε. Θέλω να μας πεις, όταν τις είδες αυτές τις φωτογραφίες, τι έκανες, τι αισθάνεσαι? Στο μικρόφωνο, να πούνε και Απλά ότι είναι κρίμα που δεν έχουμε κάνει τόσο καιρό κάτι για να βοηθήσουμε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε κάτι, πιστεύω. Εσύ πώς το είδες ότι είναι δυνατό να γίνει, ότι δεν είναι αυτές οι, δεν ξέρω ποια είναι η ζωγραφιά, από αυτές τις ζωγραφιές ήταν κάτι που είναι εφικτό, πιστεύεις ή είναι απλώς κάτι θεωρητικό? Πιστεύω ότι είναι εφικτό όταν το θέλεις. Όταν το θέλουμε ποιοι όμως? Όλοι. Και τώρα θα ερχόσουν να κάνεις παρέα μαζί μας εδώ στο σχολείο να κάνουμε... Εννοείται, γιατί όχι. Οπότε σας κλείνουμε, κυρία Σίλβια, σας κλείνουμε ραντεβού. Ραντεβού, πέντε, για τους χρόνους. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Σίλβια, θα θέλαμε να μας πείτε κι εσείς πώς σας φάνηκε το εγχείρημα. Μιλάω δυνατά νομίζω, ό,τι θέλετε. Πρώτα απ' όλα ήταν συγκινητικό που βρέθηκα σε αυτόν τον χώρο.
τα παιδιά και οι ανθρώπινες ψυχές που είναι μέσα εδώ και οι συνάδελφοι και οι συνεργάτες που κάνουν τρομερή δουλειά με εντυπωσίασαν. Από τα χαμόγελά τους και τις εκφράσεις τους πήρα μηνύματα και πήραμε γεύση πολύ καλή. Αυτό θέλω να σας πω και μπράβο σας παιδιά, μπράβο σας και σε εσάς για ό,τι κάνετε και στους συνεργάτες. Τα παιδιά που στο σχολείο δεν μπόρεσαν, δεν μας δόθηκε η άδεια να έρθουμε εδώ, να κάνουμε συνεργασία άμεση. Έτσι, πήραμε το υλικό, μας το έστειλε η κυρία Πρωτονοτάριου με τον κύριο Βίτα και το δουλέψαμε μέσα στην τάξη. Είχαμε πολλές απόψεις εκτέθηκαν εκεί και πολλές κουβέντες και συζητήσεις. Κάποιοι ήταν προκατηλημένοι, κάποιοι ήταν φοβισμένοι με την αναπηρία και με τα προβλήματα και τα θέματα που έχουν οι συμπολίτες μας. Αλλά ξέρετε, αυτό είναι το ενός λεπτού δουλειά. Δεν ξέρουμε πώς θα είμαστε αύριο και μεθαύριο, κανένας μας. Στη συνέχεια, κάποιοι ήταν λοιπόν φοβισμένοι, παρόλα αυτά το δούλεψαν, συζήτησαν, εκφράστηκαν και όλοι φανταζόντουσαν, σε ευχαριστούμε γιατί κάναμε τα παιδιά μας να ονειρευτούν ένα καλύτερο αύριο για την πόλη μας. Εμείς σας ευχαριστούμε. Είμαστε προσπαθίες του Δημιουργείου και είμαστε όλοι ενδυνάμει, άρα συμπάσχουμε σε όλα αυτά. Όπως είπα και πέρυσι, αλλά δεν είδα μετά μια κινητικότητα συνέχεια, τούτο το πρόγραμμα θα καταλήξει σε υλοποίηση. Αυτό σας το υπόσχομαι και εγώ και ο Δήμαρχος. Όσο αφορά του Δήμου και την λεωφόρο Χασέας ανήκει σε άλλους. Δεν ανήκει σε εμάς. Η Μεγάλη Δρόμη δεν ανήκει στους Δήμους. Ό,τι ανήκει στον Δήμο, σας το προσφόμαστε, θα γίνει. Τι όμως που θα ήθελα είναι να μην παραμένει το πρόγραμμα εδώ. Και το λέω και ως Νικιάδης αυτό, σαν παιδιά. Όχι απλά παίξαμε το πρόγραμμα, το δώσαμε στον διευθυντή και τελειώσαμε. Υπάρχει μια μαχητική διεκδίκηση, υλοποίηση των προτάσεων. Το πρόγραμμα δεν σταματάει μόνο σε επισημάνσεις. Το πρόγραμμα πρέπει να υλοποιηθεί. Άρα, σας θέλω μαχητές σε αυτή την κατάσταση. Αυτείτε να διεκδικήσετε αυτά τα οποία πρέπει να γίνουν. Δεν μπορώ να σας πω τίποτε άλλο. Σας λέω μόνο ότι σας υπόσχομαι και εγώ και ο Δήμαρχος, τώρα έστειλα μήνυμα μαζί του, πριν από λίγο είμαστε μαζί, ότι όλα όσα αφορούν το Δήμο θα γίνουν. Με τη συνεργασία μαζί. Και θα ξαναμιλήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σε όλους. Συγχαρητήρια στα παιδιά και στους εκπαιδευτικούς για τη δουλειά. Θα χρησιμοποιήσω τη λέξη συγχαρητήρια και τη λέω αργά για να καταλάβουμε για αυτούς που συμμετέχουν στη δουλειά και αποχαρητήρια για αυτούς που απέτρεψαν τα παιδιά να βγουν και να συμμετάσχουν στη δουλειά από τα φυσιολογικά σχολεία. Επειδή είμαι στο Υπουργείο Υγείας, αύριο θα μιλήσω με τις αρμόδιες διευθύνσεις σχολικών δευτεροτήτων του Υπουργείου Παιδείας, τις πρωτοβάθμιες δευτεροβάθμιες, και θα ρωτήσω, γιατί ξέρετε εγώ δεν είναι εντολή τους, γιατί στα Τρίκαλα που ήμουν, τα σχολεία συμμετείχαν σε όλες τις δραστηριότητες, στους πεζόδρομους, παντού, με το ειδικό σχολείο. Δεν ξέρω αν είναι η ιδιαιτερότητα της περιοχής σας ή κάποιων ανθρώπων. Αποχαρητήρια λοιπόν στους ανθρώπους αυτούς, αντί για να πω κάτι άλλο, έτσι, γιατί μάλλον είναι θέμα ανθρώπων, δεν είναι θέμα εντολών του Υπουργείου. Η κοινωνικοποίηση και η συμμετοχή των μαθητών και για μένα συμβολικά θα το πω να παίρνουν απουσία και να χωρούν τα παιδιά να κάνουν τη δουλειά του. Με προτροπή των εκπαιδευτικών. Και τελείως δεν θα μάθουν το πρόβλημα. Δεν σχεδιάζουμε το γραφείο οι γραφίστες αυτό που μας φέρνουν φωτογραφία. Βγαίνουμε και το βλέπουμε. Αλλιώς δεν θα μάθουμε ποτέ τα παιδιά. Και το σημαντικό μέρο του προγράμματος είναι η κοινωνικοποίηση των παιδιών των άλλων και των παιδιών με ειδικές ανάγκες στο πρόγραμμα του κοινού που θέλουν να επιβάλλουν στον τρόπο. Άρα δεν μπορεί να είναι αποτελεσματική κάτι. Δεν είναι στο εξής και στην γραφεία. Αυτό είναι σαφές και σημώνει. Λοιπόν, τώρα το κομμάτι της παρέμβασης. Κύριε Δήμαρχε, είναι τέτοια χρονιά. Το ίδιο άκουσα και πέρυσι και πρόταση. Όχι πέρυσι. Το θέλω αυτό.
Θα μου το πείτε μετά. Φαντάζομαι ότι είναι η ίδια δημοτική αρχή αυτό το 14-15. Έτσι. Ό,τι είναι λοιπόν το Δήμο, πεζοδρόμιο, την κάνει με έναν κυβερνητή και θα ελέγξει τον χώρο του κτηρίου σε θέματα πρόσβαση στο 2004 του Υπουργείου Υγείας. Τα ίδια πράγματα γράφει για την πρόσβαση στους περιβάλλοντες χώρους το 2004. Σήμερα έχουμε 13 χρόνια μετά. Αν τρώω το πόρισμα και το φέρω, λέει τα ίδια πράγματα. Η ράμμα, το πεζοδρόμιο, το φανάρι που πρέπει να υπάρχει, δεν υπάρχουν εδώ και 13 χρόνια. Επομένως, δεν μπορώ να πω ότι θα αργήσω. Δηλαδή, αύριο το πρωί πρέπει να ρίξω συνεργεία να τα φτιάξει το πρωί. Και με την τροχέα θα χρειαστεί μια άδεια κατ' εξαίρεση να βγει ό,τι χρειαστεί τα γέτα. Γιατί ξέρω ότι μπαίνουν αρμοδιότητες με το πεποδέι των τρένων. Τώρα, αυτή η γραμμή του τρένου, η οποία υπάρχει μουσιακώς, στολίζει την μελωδία και γλάστρες επιτέλους να μην κάτι λογικό. Δεν χρειάζεται πολλά πράγματα και σκεφτεί με κάποιο φαγή και πάνω με κάτι άλλο να μπορούν τα παιδιά να κυκλοφορούν. Εγώ να ρωτήσω τα παιδιά, εάν φτιαχτούν αυτά τα πράγματα στην πόλη σας, στο σχολείο σας γύρω, θα έχετε την ευκαιρία να βγαίνετε σε πιο πολλές σχολικές δραστηριότητες και να πάτε και πιο μακριά και να δείτε και άλλα πράγματα στην πόλη. Θα είναι πιο εύκολο ή θα βρείτε παρακάτω άλλα πράγματα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Έχετε δηλαδή να πάτε ένα καφέ βάσιμο πιο πέρα, το είδατε καθόλου? Ή θα κολλήσουμε και εκεί? Θα δούμε το παρακάτω. Άρα λοιπόν, φροντίστε να δείτε το παρακάτω και να το κάνετε 1-2 γραμμές, να πάτε στη στάση, να πάτε σε ένα καφέ, να πάτε σε ένα μάρκετ, ψωνίζετε, και δώστε το όλο αυτό σαν σχέδιο να βγει, γιατί μετράει η ασφάλεια πάρα πολύ και να είναι σωστό όλο αυτό να το κάνετε. Δηλαδή να είναι μια ευκαιρία να γίνετε έτσι, εντάξει. Και να μου πείτε λίγο στις περιοχές που μένετε, διαπιστώσατε έξω από το σπίτι σας κάποια πράγματα που είπατε και γίνατε σε συνεργασία με τους γονείς σας και φτιαχτήκανε. Ποιος ξέρει? Εκεί που μένετε. Εγώ λόγω που μένω στο Μενίδη και φημίζεται για τις λακκούβες, είχαμε στην ανηφόρα εκεί, είχε διαλυθεί τελείως, ήταν όλο λακκούβες. Έτσι και πέφτε το καρότσι, δεν έβγαινε. Και πήγα 2 φορές στο Δήμο και με την 3η φορά ήρθαν για να το στρώσουν. Έχουμε άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας, Βασαλάκης από Εταιρεία Προστασίας Πλαστικών. Συγχαρητήρια, διότι ήταν μια άψογη εργασία, η οποία δεν ήταν στα σύννεφα ακριβώς να ψάχνουμε να βρούμε πρόσβαση στο escape center ή σε κάποιο mall, αλλά εδώ έξω από το χώρο που ζούμε. Ο χώρος αυτός είναι ο πιο παλιός, από τους πιο παλιούς στην Ελλάδα, και όμως στερείται τη δυνατότητα να βγει κανείς έξω από αυτόν. Δηλαδή, φανταζόμαστε ότι έρχεται κανείς με ελικόπτερο ή με ασθενοφόρο. Άρα, όλο αυτό που κάνετε είναι πολύτιμο και μπράβο σας. Όπως ήταν πάρα πολύ καλή και η προσέγγιση σας στις λύσεις που μπορεί να υπάρξουν. Σαφώς υπάρχουν ευθύνες εδώ πάρα πολλών χρόνων, όχι μόνο στο Δήμο, αλλά και σε πολλούς άλλους φορείς. Εσείς προσεγγίσατε άλλους εκτός από τον εκπρόσωπο του Δήμου που ήρθαν εδώ? Μίλησατε καθόλου με πολίτες άλλους για να δείτε το χώρο τριγύρω από το ΕΚΑ? Έχουμε μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι έρχονται εδώ για να πούνε για... Και συγχαρητήρια για το χιούμορ σας και για τον τρόπο προσέγγισης όλων των θεμάτων. Και μια πρόταση προς το Δήμαρχο, συγγνώμη πριν απαντήσετε, προς το Δήμο και προς όποιον άλλο φορέα αναλάβει να υλοποιήσει οι προτάσεις οι οποίες είναι ουσιαστικές, μην τις κάνει κατευθείαν μόνος του, αλλά σε έρθει εδώ να συμβουλευτεί τους ειδικούς. Υπάρχουν εργοθεραπευτές, υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζουν την πληροφοριακή αγωγή, να μην γίνει κάτι βεβαιασμένα, με μόνο με κριτήριο τα οικονομικά, αλλά να γίνει κάτι που να είναι ουσιαστικό, γιατί χρειάζονται πολλά άλλα πράγματα συν αυτών που έχουν ήδη καταδείξει εδώ οι άνθρωποι. Και η γύρω κίνηση στους δρόμους δεν είναι σωστή και χώροι στάθμισης δεν υπάρχουν και σημάσεις σε ένα ευρύτερο χώρο γύρω από το κέντρο. Άρα, όταν είναι να γίνει κάτι, ας μην γίνει μόνο για να ικανοποιηθούν τα αιτήματα δικά σας, αλλά υπάρχει συνεργασία ουσιαστική με το χώρο εδώ για να γίνει κάτι πιο γενικό και πιο συνολικό σε σχέση με τις προσβασιμότητες σε όλη την περιοχή εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρήστο, θέλεις
να απαντήσεις λίγο. Όχι. Δεν πειράζει, να απαντήσεις εσείς. Θα απαντήσεις? Όχι. Απαντήστε εσείς, Λοιπόν, δεν υπάρχει πρόβλημα. ναι. Έτσι κι αλλιώς μέσα στην ομάδα Σαφώς, απλώς και για τα παιδιά, γιατί όλα αυτά. Ναι. Εμείς έχουμε ρωτήσει διάφορους ανθρώπους που έχουν να κάνουν τις θεραπείες τους ή για να είναι μέσα να κάνουν το πρόγραμμα του στο μηνιαίο, δεν ξέρω πώς κάνουν. Αντιμετωπίζουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα. Το θέμα είναι ότι εμείς σαν σχολείο, εγώ δηλαδή σαν ψυχοθεραπεύτρια, θέλω να γίνω μια βόλτα με τα παιδιά γύρω. Αυτό είναι αδύνατο. Ακόμα και αυτό. Και όπως πολύ σωστά είπε και ο προλαλής σας, θέλουμε να βγούμε μέχρι κάπου, να πάρουμε ένα λεωφορείο για να κάνουμε. Εγώ δεν σας λέω να πάμε να διασκεδάσουμε, αν αυτό είναι κακό από τον εκπαιδευτικό. Να κάνουμε μια εκπαίδευση στο πώς θα μπούμε μέσα στην ράμπα που θα μας κατεβάσει το λεωφορείο για να πάμε κάπου. Να κάνουμε μια προσέγγιση, να κάνουμε κάτι. Και μετά από εκεί πέρα το πάρουμε και να το γενικεύσει και να το πάει σπίτι του και να πάει με τη μάνα του και τον πατέρα του να πει ένα καφέ με το λεωφορείο. Εδώ πέρα μπορείς είτε με το σχολικό να μετακινηθείς, αν δηλαδή δεν έχουμε σχολικά, απλώς δεν πηγαίνουμε, ή επειδή τα σχολικά έχουμε συγκεκριμένο αριθμό δρομολογίων που μπορούν να κάνουν μέσα στο έτος, εάν δεν υπάρχει αυτό τελείως, έχει κλείσει το θέμα, ή θα έρθει το αυτοκίνητο των γονιών ή με το στενοφόρο. Δεν υπάρχει τρίτη λύση. Δηλαδή δεν μπορεί να κατέβει κάποιο. Εκτός αν κάποιος έχει πάρα πολύ δυνατή έτσι ψυχή και πάρει το παιδί του και αρχίζει και το σπρώχνει μέσα στους δρόμους. Δεν βλέπω δηλαδή άλλο τρόπο προσέγγισης. Και όπως είπε και ο συνάδελφος πριν, έχουν γίνει και συζητήσεις με τους εργοθεραπευτές δίπλα του ΕΚΑ και είναι και από εκεί ένα πάγιο ζήτημα. Γιατί υπάρχουν και κάποιοι εξωτερικοί ασθενείς οι οποίοι δεν θέλουν να έρθουν με το αυτοκίνητό τους ή δεν έχουν λεφτά να έρθουν με το αυτοκίνητό τους ή δεν έχουν αυτοκίνητο και θέλουν να έχουν έναν άλλο τρόπο. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι, δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι, δεν μετακινούμαστε με τον ίδιο τρόπο. Αυτό ήταν στην απάντηση του δική σας. Άλλη ερώτηση? Τι θέλεις, Αμόλη, πες μας. Δυνατά όμως να σ' ακούω. Μια ράμπα. Τι θέλεις με τη ράμπα. Παντού. Θέλουμε παντού από μια ράμπα για να μπορούμε να μετακινηθούμε. Πολύ σωστά. Κυρία Μαρία, ορίστε. Για αυτό που είπε με τα χαλίκια, ο Νικήτας είναι βλακεία. Με τα χαλίκια τι είπε ο Νικήτας? Να στρώσουν χαλίκια, αυτό είναι βλακεία. Δεν θα μπορεί να περνάει κανένα. Όχι, όχι, χαλίκι δεν θα στρώσουμε γιατί δεν μπορούμε να μετακινηθούμε. Οι ρόδες μας. Δεν θα πάρει. Είχα πει κάτι θετικά στο θυμάμαι. Δεν είναι λοιπόν, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε. Λοιπόν, να δούμε λίγο. Γιατί η σημασία από τη συζήτηση που κάνουμε είναι να καταλήγουμε κάπου. Κύριε Δήμαρχε. Και έχει μεγάλη σημασία να δούμε όχι μόνο με την έννοια διεκδικήστε. Διεκδικήστε, αν δεν διεκδικεί κανείς, στην Ελλάδα. Όποιος δεν είναι μαχητής στη ζωή, θα παραμείνει εκεί που είναι. Εσείς που το βλέπετε το πρόβλημα καθημερινά, γιατί περιμένετε να το διεκδικήσετε? Και εγώ το προτείνω. Εδώ λοιπόν είναι νοοτροπίες κατεστημένες. Είναι σημαντικό λοιπόν να το δούμε σαν συμπέρασμα και να αρπάξουμε αυτή την ευκαιρία. Εγώ παίρνω από τις απαντήσεις που είπατε και από τα διάφορα θέματα που συζητήσαμε κάποιες παραδοχές. Η Χρυσοθέμη, καλά το λέω το όνομα γυρίζω. Είπε μία λέξη. Κρίμα. Και το κρίμα το ξέρετε πολύ καλά, ότι είναι πολύ δύσκολη έκφραση αν πιάσουμε την έννοιά της. Ήρθε η ώρα να κάνουμε κάτι, είπε. Και ήταν πολύ σημαντικό. Η Εύη είπε κάτι συγκεκριμένο. Μέσα από την εμπειρία της που είχε, είδε ότι οι άνθρωποι δεν δείχνουν ενδιαφέρον. Και ότι δεν κάνουμε τίποτα για να αλλάξουν τα πράγματα. Και είχαμε μια προσέγγιση και από την κυρία Νικολινάκου, αν το λέω σωστά, έτσι που είναι πολύ βασικό. Είδαν πώς μπορούν να ονειρευτούν μέσα από την εργασία ένα καλύτερο αύριο.
Δυστυχώς έχουμε φτάσει και ζούμε μόνο στα λόγια. Ναι. Και τίποτα δεν μπορεί να προχωρήσει, να πάει πιο πέρα, αν δεν ενεργοποιηθούμε. Μέσα από την απορία της Εύης και μέσα από τις δικές σας, η ερώτηση δική μου είναι: θέλετε να κάνετε μια ομάδα προσέγγισης η οποία θα ασχοληθεί με το πρόβλημα και θα αρχίσει πλέον να βλέπει αν υπάρχει λύση και αν δεν υπάρχει λύση να προχωρήσουμε και στην καταγγελία? Γιατί όλα αυτά που είδατε στις φωτογραφίες είναι καταπάτηση δικαιώματος των πεζών. Ακριβώς. Και δεν σας μιλάω των ανθρώπων που έχουν κινητικές δυσκολίες, γιατί εκεί πέρα πάμε πιο πέρα. Γιατί Εύη μου κάποια στιγμή θα γεννήσεις. Θα βγεις με το καροτσάκι, να βγεις βόλτα. Από πού θα περάσεις? Θα είσαι αναγκασμένη να κατέβεις στον δρόμο. Και λέμε ότι έχουμε υψηλό ποσοστό ατυχημάτων. Μα ποιοι? Εμείς που περνάμε και αδιαφορούμε. Έχει υποχρέωση σαφώς η όποια αρχή, γιατί είναι εκπρόσωποι δικοί μας, να το δούνε το θέμα. Έχουμε υποχρέωση και εμείς να πιέζουμε, γιατί φαίνεται ότι πρέπει να πιέζουμε. Έχουμε υποχρέωση να συνεργαστούμε, και αυτό είναι και μια προσέγγιση και προς το Δήμο. Αν κάνουμε την ομάδα, θα δημιουργήσουμε πλαίσιο συνεργασίας για να πάμε πιο πέρα. Και μια πρόταση για να... Συγγνώμη που το περσινό πρόγραμμα έμενε στα χαρτιά. Σαφέστα. Και εγώ περίμενα να προχωρήσει. Γιατί περιμένω? Δεν το κάνω τώρα. Αυτή είναι η όλη προσέγγιση. Περιμένουμε. Ότι να μην πέρα το πρόγραμμα στα χαρτιά. Πολύ ωραία. Για μας είναι αφορμή και ίσως πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Από εδώ και πέρα πάμε να περιμένουμε και πάμε λίγο πιο πέρα. Θέλετε? Γιατί το βλέπετε, έτσι δεν είναι? Η αρχή σας λέει σας περιμένω. Έτσι δεν είναι? Και τι θα κάνετε όταν θα έρθω? Τι θα κάνετε όταν θα έρθω? Πώς θα συνεργαστείτε? Όλα θα ακούσουμε ό,τι είναι του Δήμου και ανάλογα θα συνεργαστούμε και με τους φορείς ότι θα υποστηρίξουμε εκείνα που μπορούμε να υποστηρίξουμε. Αν ξεκινήσουμε λοιπόν... Δεν είμαστε σε αντιπαλότητα, πάμε να συνεργαστούμε, έτσι, που είναι βασικό αυτό το πράγμα. Εμείς κάνουμε το συνολικό τα σχολεία και το δημοσιογείο δεν είναι ότι υπάρχουν τα παιδιά μας, είναι η ζωή μας τα σχολεία. Δεν είμαστε, δεν έτσι μίλαστε. Θέλω ότι στο Δήμο υπάρχει, αυτή είναι ένα πρόγραμμα του Ολυμπιακούς Αγώνες, και είναι άμεση σε πάρα πολλούς δρόμους και σε γονείς. Το πρόβλημα, αγαπητοί μου, είναι, παιδιά, δεν είναι να φτιάξει ο Δήμος μόνο ή η πολιτεία ένα έργο. Το ζήτημα είναι να σεβαστούμε εμείς μετά το έργο. Διότι άμα πάτε τώρα εκεί που μες στην πόλη μας που έχουν διαβάσει και για μαξίδια, σε όλους τους μεγάλους δρόμους, θα δείτε ότι είναι παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Εκεί είναι το δεύτερο συγγνώμη που σας διακόπτω. Εκεί είναι πολύ σωστά το δεύτερο σκέλος. Δηλαδή, να το δούμε. Όπου έχει περιθώριο το νερό λένε ότι μπαίνει. Και αυτό είναι ένα βασικό στοιχείο. Όπου υπάρχει παρανομία και ανομία και υπάρχει ανοχή και έλλειψη ελέγχου, αυτό θα πηγαίνει συνέχεια. Εδώ λοιπόν είναι ένα βασικό στοιχείο. Αφενός με να δούμε τις συνθήκες και τι μπορούμε να κάνουμε, αφετέρου μια μορφή πίεσης σε κάποιους άλλους φορείς που δεν κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί η έννοια της καταγγελίας δεν είναι μόνο για τη διάβαση των πεζών, είναι και για την παράβαση καθήκοντος αυτών των ανθρώπων που δεν το κάνουν. Είναι μια καλή αφορμή η σημερινή εκδήλωση εδώ να έχει συνέχεια, αν το θέλετε. Εδώ υπάρχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο το οποίο το είδαμε λίγο στις πόλεις που γυρίζουμε. Ήδη στον Βόλο έγινε ομάδα πολιτών. Δηλαδή έγιναν πολίτες, συσπηρώθηκαν ακριβώς πάνω σε αυτό το πρόβλημα και άρχισαν και προσθέτουν και άλλα προβλήματα. Και πάμε πρώτα στα εύκολα και όχι στα δύσκολα. Γιατί τα εύκολα θα μας δώσουν και νίκες. Θα αρχίσουμε να φέρνουν και άλλους μαζί. Αν λοιπόν έχετε ενδιαφέρον για αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση, σήμερα είναι μια καλή στιγμή να δηλώσετε όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο για να μπορέσουμε να κάνουμε μια λίστα που στη συνέχεια μετά τις 15 με 20 Μαρτίου να αρχίσουμε να χτυπάμε τις πόρτες. Να αρχίσουμε να μιλάμε, το πρώτο και το βασικό σκέλος, και από εκεί πέρα να κατανοήσουμε ποιος δεν θέλει να το κάνει. Γιατί νομίζω όλοι θέλουν να το κάνουν, που είναι ένα βασικό στοιχείο. Όλοι, αλλά κανένας δεν το κάνει σήμερα, έτσι δεν είναι? Είμαστε στην πραγματικότητα που όλοι θέλουμε, αλλά δεν μπορούμε.
Εδώ λοιπόν υπάρχει μια καλή στιγμή, θα μου πεις αμέσως, υπάρχει μια καλή στιγμή να πούμε, μετά από αυτά που είπαμε σήμερα εδώ πέρα, έχουμε τα κότσια να πάρουμε δρόμο και να αφήσουμε δρόμο. Ναι. Αν έχουμε και το θέλουμε, είναι μια καλή στιγμή. Θα έρθει η επιστολή δική μας, θα έρθει η επιστολή από το Εσωσίδη, αμέσως μετά τις 15 ημέρες που ολοκληρώνουμε. Ένα λεπτό. Αν δεν θέλετε από εμάς. Εμείς εκπροσωπούμε το σχολείο για να μπορέσουμε. Ο Δήμος, αυτός είναι συνοδευτικά το δικό μας. Εμείς περιμένουμε τον διευθυντή του σχολείου και το βάζει το πρόγραμμα να έχει και μας πει τι το να κάνουμε. Ωραία. Μαζί λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, ένα λεπτό για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και έχει σημασία σε αυτό το πράγμα. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν, εμείς υποσχόμαστε στο τέλος Μαρτίου και από το διευθυντή, ενώ από το σχολείο και από την ομάδα των πολιτών και από όσους ενδιαφερθούν από τους φορείς που είναι συστρατευμένοι σε αυτή την προσέγγιση, θα έρθει καταρχήν μια επιστολή εκδήλωσης συνεργασίας, που είναι ένα βασικό σκέλος. Έχω να προτείνω με αυτά τα όμορφα έργα που έχετε φτιάξει και με τη δυνατότητα συνεργασίας με τον Δήμο, να προγραμματίσουμε προς το τέλος Απριλίου μια εκδήλωση στο Δημαρχείο, έτσι που θα συνδυάζει και την έκθεση των έργων, που είναι ένα βασικό στοιχείο, με αφορμή να μιλήσουμε για το πρόβλημα, να μιλήσουμε στους πολίτες και για την αδιαφορία και στους φορείς για τις συνθήκες που δημιουργούνται. Γιατί δεν είναι μόνο η τροχαία παράδειγμα που δεν γράφει, είναι και η καταστηματάρια. Έτσι, που είναι ένα βασικό στοιχείο. Ο άλλος θα βγάλει το εμπόρευμά του. Άλλος δεν θα έχει πρόσβαση. Έχει σκαλάκια. Δεν μπορεί να περάσει κάποιος να πάει να ψωνίσει. Και είναι ένα βασικό στοιχείο. Αν λοιπόν συμφωνείτε σε αυτό το πράγμα, η κυρία Πρωτονοταρίου θα πρότεινα να καταγράψει τα στοιχεία από όσους ενδιαφέρονται. Θα τα περάσετε γιατί έχετε επικοινωνία με την γραμματεία μας, για να μπορέσουμε να μιλήσουμε, γιατί δύο περιοχές συνεργασίας είναι. Ένα, τι κάνουμε από εδώ και πέρα, και ένα δεύτερο, πώς θα αξιοποιήσουμε ευκαιρίες σε αυτό που είπα προηγουμένως, που είναι σημαντικές. Δύο ερωτήσεις να πάρω. Μία εσύ που ήσουν πρώτος και μία εσύ που ήσουν δεύτερη. Πες μου. Γιατί πάνω τα πετρολόμια δεν έχουν αναπεί και μακριά, γιατί πειράνε από την αναπηρέτη ράμπε. Πηδάνε πάνω από τις αναπηρικές ράμπες. Πάνω τα πετρολόμια. Πάνω από τα πεζοδρόμια. Είναι ένα βασικό. Έτσι. Πες μου. Εδώ και τα αυτοκίνητα καμιά φορά πατάνε και τις γάτες που είναι κλίματα κακόμοιρα τα ζώα. Είναι δύσκολο ακριβώς και για τα ζώα. Και ένα δεύτερο σκέλος που είπατε και προηγουμένως είναι και αν τα λεωφορεία έχουν αυτή τη. Έτσι, είναι σκουριασμένη τελειμένη. Το οποίο το ζήσαμε στον Άγιο Δημήτριο, δεν μπορούσαν να πούνε, υπάρχει δυσκολία. Πάντως, για να πούμε και το συμπέρασμα της σημερινής παρουσίασης και εκδήλωσης, είναι ότι νομίζω κάποια από τις δυο σας το είπε, η ώρα έφτασε. Αρκεί να το αποδείξετε ότι μπορούμε ως πολίτες να οργανωθούμε για να διεκδικήσουμε αυτό το οποίο δικαιούται ο πολίτης. Υπάρχει νόμος, υπάρχουν αν μη τι άλλο αποφάσεις, άρα πολύ απλά δεν ζητάμε κάτι παραπάνω, να υλοποιηθούν αυτά τα πράγματα. Και αν κάπου υπάρχει μια δυσκολία, γιατί πριν 3 χρόνια η μπάρα αυτή έσπασε και δεν έχει ξεπεράσει, να δούμε ποιος είναι αυτός ο αρμόδιος. Αν ο ΟΣΕ έχει τις γραμμές και τις διεκδικεί γιατί είναι περιουσία του, πώς θα φτιαχτεί αυτό το πράγμα. Αν τυχόν υπάρχει η κολόνα που την έχει βάλει η ΔΕΗ ή οποιοδήποτε, γιατί δεν πάει πιο πέρα. Άρα είναι κάποια θέματα που το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι ο διάλογος μαζί τους. Και μέσα από το διάλογο, πολλές φορές βγαίνουν αποτελέσματα που θα έχουμε ουσία. Δεν ξέρω, τα αποτελέσματα θα τα δούμε στο τέλος την πρώτη μάλλον την πρωτοβουλία, έτσι. Και δεν θα είναι και ψέμα. Όμως σήμερα έχουμε εδώ νικητές και παρακαλώ να τους χειροκροτήσετε.